Μουτσου, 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 να μου κάνεις μουτσου, μουτσου, στα κιλάκια μου να με τρελάνεις. Πράγματι θέλω να πω, έχει δίκιο, έχουμε δημοκρατία. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Ο κύριος Μουζάκης, ας πούμε, για παράδειγμα, πήγε μαζί με έναν άνθρωπο που τον έλεγε Κάρνα. Τον είπε Κάρνα. Και τώρα κάθεται με τον κύριο πέρα δίπλα και κάνουν γούτσου γούτσου, με συγχωρείτε για την έκφραση. Μουτσου, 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 να μου κάνεις μουτσου, μουτσου, στα κιλάκια μου να με τρελάνεις. Που τον έλεγε Ατσαλάκο. Γούτσου, γούτσου δεν κάνω. Εντάξει, δεν κάνω. Αυτά γίνονται στην πολιτική. Και εμείς μεθαύριο με τον Σωτή και τον Κουφογιάννη, μπορεί μεθαύριο να φιληθούμε. Θα κάνουμε γούτσου γούτσου. Γούτσου γούτσου. Στην πολιτική γίνονται αυτά. Τι να κάνουμε, πώς συνυπάρξουν τώρα και αυτά γίνονται. Και εμείς ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα σκοτωνόμαστε. Είμαστε μαζί. Έτσι είναι, το έχουν συνειδήσει. Δεν είμαστε αγαπητοί. Από εκεί πηγάζουν όλα. Από εκεί πηγάζουν. Έτσι έγινε στο ΣΥΡΙΖΑ, γούτσου, γούτσου. Ναι, κάνουμε γούτσου γούτσου. Τι να κάνουμε στην πολιτική, όλα γίνονται. Μουτσου, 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 να μου κάνεις μουτσου, μουτσου, στα κιλάκια μου να με τρελάνεις.